150. Σήμερα θα κάνει κάτι φοβερά κόλπα ο μαθητευόμενος μου, Κωνσταντίνος. Και ναι, έχουμε βίντεο. Χειρότερος από μένα βέβαια, θα δείξετε μετά και το δικό μου ταλέντο. Εδώ το παιδί. Αυτός ακόμα μαθαίνει, τώρα είναι στη σκαλιά. Τώρα θα δείτε όμως τι έχω μάθει. Πάμε Κώστα, δώσ' τα όλα. Έλα Κώστα. Πάμε τους κάτω ρε. Πω. Ξεκινάει χελολονιτζάκι είναι ρε. Χελολονιτζάκι στυλ. Πω. Προσπαθεί και ισχυρή. Εντάξει, αυτό είναι για προ. Αυτό ακόμα είναι η προπόνηση. Πηδάει με καταπληκτικό τρόπο τα κάγκελα. Πονάει λίγο το γενετικό του όργανο, αλλά δεν πειράζει. Προχωράει, ναι. Μας κάνει επίδειξη της δύναμης του. Ποντίκια. Τώρα πάει από τα δεξιά. Ναι, τρέχει. Πω. Κάνει και εσύ κύριε. Ό,τι κάνει. Ρε μυστήριο. Εγώ τα έχω μάθει αυτά. Πω. Όχι τα μάξι, εδώ και εσύ κύριε βλέπουμε τα μάξι. Το θέλουμε τα μάξι, μη. Τρέχει πέρα, δώστε. Ρε μπορεί να γκρεμιστεί κατέβα ρε. Δεν έχει καταλάβει τι να κάνει. Θα πέσει κιόλας, όχι. Πέσει κάτω. Και ναι, τα πόδια μου. Αυτό πήδηξε εγώ πόνεσα. Τώρα με έδειξε δικό μου ταλέντο. Συνεχίζουμε. Θα ξεκινήσουμε με τον John Devil. Έχουμε επίδειξη. Εντάξει, μην το δάμε. Ξεκινάμε. Συνεχίζουμε. Κάνω το γιο του θηρά μου. Πω, ναι, πάμε. Θέλουμε να το δούμε πολύ. Κανείς δεν μπορεί να το κάνει. Μόνο αυτός. Πω, τι κάνει. Μην πέσεις. Συνεχίζει.